Λοιπόν, πάμε με αυτό. Λοιπόν, θέλουμε σνάιπερ να παίξουμε με αυτό και με αυτό. Και μετά θα παίξουμε με αυτό. Όχι σε αυτή την πίστα, λοιπόν, αν και δεν μ' αρέσει να μπέκες. Δεν πήγα το χ. Τώρα με σνάιπερ με ενδιάμισε. Λοιπόν, δεν πειράζει. Συνεχίζουμε. Θα πάρω βρήκα ακόμα σνάιπερ. Έτσι θα πάρουμε αυτό. Αυτό. Και αυτό. Πάλι. Έτσι που βλέπουμε τον παγόζο. Τι όπου είναι αυτό, Παναγί μου. Κάει το γέννη, παιδιά. Πάμε εδώ. Shotgun. Αυτό. Σπίδα. Αυτό. Πάμε. Wow, βρίσκεται και σνάιπερ, αγά και εμείς έχουμε. Είναι δυνατός, είναι μια χρόνο με γιο. Παιδιά, πού μας σκότωσε, πώς. Λοιπόν, νομίζω πρέπει να πάρουμε σοβαρά πράγματα. Σνάιπερ, shotgun, κατάνα. Ωραία. Όχι, εκεί πρέπει να τον φάμε μια φορά, στο μια φορά να τον φάμε.